Καλό σας μεσημέρι, infotainment και σήμερα και πολλά πολλά τα θέματα. Λοιπόν, για ό,τι αφορά την τρέχουσα επικαιρότητα, τα ακούσατε πριν στο Δελτίο Ειδήσεων με την Κωνσταντίνα Παπατσάκονα. Λοιπόν, όσο αφορά αυτό θα δούμε την εξέλιξη και σίγουρα και την αντίδραση του κόσμου. Δεν θα πω περισσότερα τώρα. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε. Επειδή ξεκινάει, μάλλον έχει ξεκινήσει η τηλεοπτική σεζόν, η φετινή τηλεοπτική σεζόν, τι θα δούμε φέτος στην τηλεόραση? Η κρίση καλά κρατεί, αυτό σημαίνει ότι πολλές παραγωγές, τουλάχιστον πολλές μεγάλες παραγωγές δεν θα δούμε. Το θέμα είναι τι θα δούμε. Έχουμε και κάποιες μεταγραφές που συζητήθηκαν αρκετά κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Έχουμε και κάποιες αλλαγές, δηλαδή κάποιοι πάνε από βραδινή ζώνη, πρωινή ζώνη και όλα αυτά. Και με ποιον άλλον θα μπορούσαμε να μιλήσουμε καλύτερα από την Χριστίνα Λικιαρδοπούλου, γνωστή τηλεκριτικός και εδώ στις εκπομπές μας και τις τηλεοπτικές και γενικά. Κυρία Λικιαρδοπούλου, καλησπέρα σας. Καλό μεσημέρι να έχετε. Καλή σεζόν εύχομαι. Και ο Θεός να μας βοηθήσει με αυτά που βλέπουμε και ακούμε. Έτσι, εγώ αυτό είπα, ότι εγώ δεν θα μιλήσω ακόμα για αυτά που συμβαίνουν. Περιμένω λίγο να δω τι θα γίνει και μετά, γιατί είναι ένα περίεργο παιχνίδι. Είναι περίεργο, αλλά από την άλλη μεριά έχει και ένα μήνυμα. Ότι η δικαιοσύνη λειτουργεί με βάση τους νόμους και τα δεδομένα που την καθοδηγούν, μη επηρεαζόμενη από την γενικότερη ατμόσφαιρα και τις κοινωνικές αντιδράσεις. Αυτό για μένα είναι ένα πολύ θετικό στοιχείο σε μια δημοκρατία. Εντάξει, απλά υπάρχουν σίγουρα και οι φωνές. Δεν έχει σημασία αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε. Σαν στοιχείο έτσι το αναφέρω και για μένα το θεωρώ σημαντικό. Ναι, απλά σίγουρα αυτό που ισχύει και αυτό το λέω δηλαδή είναι ότι θα θέλαμε να είχαν κινηθεί και τόσο γρήγορα, αν θέλετε, ή τόσο δραστικά σε άλλες περιπτώσεις πολιτικών. Βεβαίως. Επίσης με εγκληματικές πράξεις, άλλου είδους, αλλά... Ναι, δεν έχει σημασία. Το έγκλημα είναι έγκλημα. Δεν σημαίνει πάντα αφαίρεση ζωής. Έγκλημα είναι και το να κλέβεις. Ακριβώς, λοιπόν. Έτσι είναι, γιατί αυτό. Νομίζω εκεί το πάτε. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα εδώ στα τηλεοπτικά δρόμενα, γιατί περιμένουμε μία σεζόν με ένα φτωχή ξανά όσο αφορά τις παραγωγές, αλλά έχουν... Πλουσιότερη όμως από πέρσι. Είναι πλουσιότερη τελικά. Είναι τα λίγο κάτω πλουσιότερη. Μάλιστα. Είναι λίγο πλουσιότερη. Πάντως θα δούμε αλλαγές. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Πέτρος Κωστόπουλος αναλαμβάνει πρωινή εκπομπή. Ναι. Πάμε σε αυτή τη μεγάλη αλλαγή ώρας. Θα να το σχολιάσω, παρά το γεγονός ότι, εντάξει, υποτίθεται ότι πρέπει πρώτα να δεις και μετά να μιλήσεις, αλλά σαν είδηση, έτσι, ναι. Το θεωρώ ατυχή την επιλογή αυτή του Μέγκα. Για ποιο λόγο? Δεν θεωρώ ότι ο Πέτρος Κωστόπουλος μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες του κοινού αυτές τις ώρες. Ποιες είναι οι ανάγκες του κοινού, θεωρείτε εσείς αυτή την ώρα? Δηλαδή θέλουν αυτή γυναίκα παρουσιάστρια, θέλουν... Η ενημέρωση αυτή την ώρα, το κοινό συντονίζεται ή στο ενημερωτικό πρόγραμμα ή αν διαλέξει το ψυχαγωγικό, διαλέγει ένα χρηστικό, νοικοκυρίστικο... Αυτό δεν το έχει. Αυτό όντως, αυτό δεν το έχει. Αποκλείεται να το έχει ο άνθρωπος αυτός. Από την άλλη πλευρά, ο Πέτρος Κωστόπουλος έχει διακριθεί για συγκεκριμένο τρόπο έκφρασης και συνεντεύξεων και λοιπά στις εκπομπές του. Ένα τρόπο που μετέφερε από το στυλ και των περιοδικών που εξέδιδε στο παρελθόν. Έχει αυτό... γνώση όλων αυτών των πραγμάτων που συζητούνται σε πρωινή εκπομπή. Θεωρώ ότι είναι πολύ άξιος άνθρωπος. Από την άλλη πλευρά θεωρώ ότι εντάξει, το πήρε ο ίδιος σαν μια πρόκληση. Μακάρι να τους βγει σε καλά και μακάρι να διαψευστούμε. Γιατί αυτό που είναι επιθυμητό σε αυτή τη φάση είναι να πηγαίνουν όλοι καλά, να έχουν βιώσιμα προγράμματα και να μπορούν να σταθούν τα κανάλια οικονομικά
για να υπάρχει μια τηλεόραση που να είναι ανεκτή σε επίπεδο εκπομπών και σε είδος εκπομπών. Πιστεύετε ότι το Μέγκα δεν είχε άλλη καλή επιλογή για παρουσίαση του πρωινού προγράμματος ή θεωρείς, επειδή εντάξει ο Πέτρος Κωστόπουλος έχει δοκιμαστεί σε πολλά ας πούμε είδη εκπομπών, έχει κάνει βραδινή ζώνη, έχει κάνει talent show, έχει κάτι σε επιτροπές. Ναι. Άλλο κριτή σε επιτροπή, άλλο βραδινές συνεντεύξεις και άλλο το πρωινό. Είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα που θεωρώ ότι δεν του ταιριάζει. Ναι. Δηλαδή τώρα το φαντάζομαι αυτή τη στιγμή να πασάρει ας πούμε τη μόδα στο ναι, φαντάζομαι ότι θα έχουν την εξυπνάδα να του βάλουν δίπλα ανθρώπους που να μπορούν να κάνουν αυτά που εκείνος δεν θα μπορεί ή ελπίζω να διαθέτει το χιούμορ και το ταλέντο να μπορεί να το κάνει χωρίς να ενοχλεί. Ναι, γιατί εκεί δεν θέλει, ας πούμε... Ναι, δηλαδή εκεί πρέπει να έχεις πάρα πολύ χιούμορ αν είσαι ο Πέτρος Κωστόπουλος για να το φτάσεις μέχρι εκεί. Πάντως, σίγουρα στη μαγειρική θα μπορεί να συνεισφέρει. Στη μαγειρική θεωρώ ότι θα προσφέρει και θέλω να δω την κόντρα του με τον Πετρετζίκη. Πάρα πολύ θέλω να τη δω. Ωραία. Πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτή είναι η μία μεταγραφή, έτσι... Μεγάλη θα έλεγα, λόγω και ναι, διαφοράς ζώνης, τηλεοπτικής ζώνης. Θέλω να πω το εξής, ότι θεωρώ ότι το Μέγκα, αντί να σκεφτεί την καλύτερη δυνατή λύση, σκέφτηκε την πρόκληση. Ναι. Θεωρώ δηλαδή ότι δεν πήγε να ψάξει να βρει κάτι αντίστοιχο, λύση, γιατί υπάρχουν λύσεις, δεν υπάρχει θέμα. Υπάρχουν πολλές και πολύ ενδιαφέρουσες και πρωτότυπες και είδη εκπομπών για αυτή την ώρα που θα μπορούσαν να αλλάξουν τα δεδομένα αυτής της ζώνης, ναι. Χωρίς να φύγουν όμως από το αντικείμενο που έχουν ως πρότυπο οι τηλεθέατες για αυτή την ώρα. Πάντως αυτό που λέτε είναι πολύ έξυπνο και δεν το είχα σκεφτεί, ότι ας πούμε οι γυναίκες που αυτό είναι το κοινό ας πούμε το οι πρωί. Γυναίκες, βέβαια τώρα το κοινό έχει αλλάξει. Είναι και οι άνεργοι, είναι και οι νέοι που είναι στα σπίτια τους. Εντάξει. Γιατί πια λιγοστεύουν και τα λεφτά για την καφετέρια. Έχετε δίκιο για αυτό πάντως. Σίγουρα όλοι θα έχουν την απορία και την περιέργεια να δούνε ας πούμε πώς θα ανταποκριθεί ο Πέτρος Κωστόπουλος στην πρωινή σίγουρα. Ζώνη. Και αυτό ασφαλώς είναι και μια επιτυχία. Αυτό όμως διαρκεί 2-3 εκπομπές, έτσι. Ωραία, θα το δούμε αυτό. Λοιπόν, έχουμε αλλαγή τηλεοπτικής στέγης για την Φέις Κορδά και τον Γιώργο Λιάγκα. Στο ίδιο βέβαια αντικείμενο, στην ίδια ζώνη, απλά αλλάξανε κανάλι. Από το μεγάλο κανάλι και πήγανε στο κανάλι το Μαρουσί. Στο κανάλι που καθιέρωσε αυτή τη ζώνη, που έχει μια ιστορία, την είχε στερηθεί και θεωρώ ότι οι πιστοί του τηλεθεατές θα υποδεχτούν το ζευγάρι με πολύ χαρά και ψηλά ποσοστά. Θα υπάρξουν αλλαγές στην εκπομπή όσο αφορά το... Δεν το πιστεύω, γιατί μια συνταγή που είναι επιτυχημένη, γιατί να την αλλάξουν. Εξάλλου η εκπομπή αυτή καθεαυτή έχει τα κλασικά προϊόντα αυτής της ζώνης. Αυτό που πιστεύω ότι έδεσε καλά και ο Γιώργος Λιάγκας και η Φέις Κορδά πήγανε καλά τις προηγούμενες σεζόν στο Μέγκα, είναι η μεταξύ τους χημεία. Η κόντρα, η χημεία του ζευγαριού. Ναι. Μπράβο, είναι μια ωραία χημεία μεταξύ τους. Μάλιστα, ένα παιχνίδι μπασουρτός που γίνεται και μεταξύ τους. Έτσι, ναι. Έχει και διαφωνίες. Με τις μικρές ποντούλες του, με το αυτό. Μπασουρτός είναι χαριτωμένο και είναι εύπεπτο για αυτή την ώρα που... Εντάξει, είναι μια ώρα εύκολη. Λοιπόν, η Ελένη Μενεγάκη ξεκίνησε, βέβαια, με το ξεκίνημά της, στο κλασικό το στυλ της εκπομπής. Τελείως. Βέβαια, υπήρξε όμως μια κόντρα αντίδρασης σχετικά με το δελτίο τύπου που βγήκε από το κανάλι του Α και την σκληρή κριτική της κυρίας Γραμμέλη. Τη διάβασα την Αφροδίτη και τη γνώμη της, τη σέβομαι πάρα πολύ, είναι πολύ έγκυρη. Απλώς να σκεφτούμε το εξής, ότι ένα δελτίο τύπου από ένα κανάλι για μια συγκεκριμένη εκπομπή δεν μπορεί να αναφέρεται στα κοινωνικά, οικονομικά και πολιτικά
και χρυσαυγήτικα προβλήματα που ζει η χώρα αυτή τη στιγμή. Από τη στιγμή που η εκπομπή υπάρχει, ναι, έτσι, λογικά το κανάλι πρέπει να την προμοτάρει με το ανάλογο δελτίο τύπου. Εκεί λοιπόν δεν θεωρώ ότι υπήρξε φάουλ. Εκεί διαφωνώ με την Αφροδίτη. Ναι. Ότι δεν μπορούν όλες οι εκπομπές να ασχολούνται με όλα τα θέματα. Δηλαδή, μία ενημερωτική γίνεται, εκπομπή και είναι, που είναι μόνο ψυχαγωγική, δεν μπορεί να. Μπορεί να σχολιάσει. Μπορεί να σχολιάσει. Άνθρωποι είμαστε, αλλά δεν μπορεί να ασχοληθεί με αυτό το αντικείμενο. Να σας πω κάτι. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν, να πούμε, το κανάλι έχει ένα έκτακτο, δεν θα βγάλει ποτέ τη Μενεγάκη να πει την είδηση. Ενώ αντίθετα, τα άλλα κανάλια που έχουν ανθρώπους που είναι δημοσιογράφοι, όπως είναι η Μελέτη, όπως είναι ακόμα και η Λαμπύρη, έτσι, ναι, το έκτακτο μπορεί να το δώσουν και οι ίδιοι. Η Ελένη Μενεγάκη δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μπορέσει να δώσει ένα έκτακτο δελτίο, να μην ξεχνάμε δηλαδή ότι είναι και ξανθιά και το δείχνει. Εκείνο το λαγκέι αντί για τους, ναι, Παλφαίους. Πάντως να σας πω κάτι. Ήτανε τραγικό χτες. Βάσει πραγματικής ευφύας, ίσως θα μπορούσε δηλαδή, επειδή αναφέρατε και κάποια άλλα ονόματα, δεν νομίζω να στερεί κάτι στην ευθεία σε αυτό. Απλά δεν, ναι, θέλει, νομίζω. Δεν θέλει. Γνώσεων. Όχι, όχι. Στερείται γνώσεων. Ναι, δηλαδή υπάρχει, θεωρείτε ότι η Ελεονόρα Μελέτη είναι πιο ενημερωμένη, ας πούμε. Απολύτως. Mm. Απολύτως. Είναι δεδομένο αυτό. Όχι, απλά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι όλα αυτά τα χρόνια νομίζω ότι δεν ήθελε να περάσει και ποτέ τέτοιο προφίλ προς τα έξω. Δηλαδή και να μπορούσε, αν θέλετε έτσι, νομίζω ναι, ότι δεν θα ήθελε να μπει στη διαδικασία έχει αυτή. Για πάρα πολλά θέματα, για να μπορούσε να βγάλει κάτι τόσο. Καλά, αυτό δεν το ξέρω τώρα ακριβώς. Απλά ναι, θέλω να πω ότι και να μπορούσε, δεν θα ήθελε να μπει σε αυτή τη διαδικασία σίγουρα. Γιατί ναι, έχει χτίσει ένα συγκεκριμένο προφίλ. Όπως έχουν ναι, χτίσει όλοι, ας πούμε, στην τηλεόραση, ένα συγκεκριμένο ναι, προφίλ. Απλώς ο Λούτσος, το να μην τον ξέρει, δεν χάθηκε ο κόσμος. Το να μην ξέρει τους Παμφέους του Τάσου του Αθανασιάδη είναι ένα πρόβλημα και να τους λες λαγκαίους. Δεν θεωρώ ότι ήταν απλώς χαριτωμένο. Ήταν ένδειξη σοβαρής άγνοιας. Που και όταν ακόμα κάνεις μια ψυχαγωγική εκπομπή, ορισμένα πράγματα τώρα δεν μπορεί να μην τα ξέρεις από την κλασική ελληνική λογοτεχνία. Τώρα ξέρετε κάτι, κύριε Λικιαρδοπούλ, τώρα ανοίγεται ένα μεγάλο κεφάλαιο για μένα, το οποίο έχει να κάνει ότι τυχαίο ή επίτηδες, ας πούμε. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι ήταν. Αν την παρακολουθούσατε την εκπομπή, φαινόταν ότι δεν μπορούσε να το ξαναβάλει στο μυαλό της. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλο αυτό. Τι άλλο θα δούμε φέτος? Μ' άρεσε τον Μπρούσκο. Mm-hmm. Ζωντανό και μ' αρέσει που είναι γυρισμένο έτσι έξω. Δεν είσαι σε στούντιο, ναι, και την καθημερινή σειρά. Το ευχαριστήθηκα, μ' άρεσε. Μ' αρέσει που ακούω ελληνικά απέναντι από τη Φάτιμα Γκιούλ. Δεν συζητείτε. Μ' αρέσει που επιστρέφουν ελληνικές παραγωγές. Mm-hmm. Τι άλλο θα δούμε? Α, έχουμε και την αλλαγή στο Σαββατοκύριακο στον Αλφα. Την Κατερίνα που επιστρέφει στον Αλφα. Η Κατερίνα είναι γνωστή. Την Κατερίνα, την Κωνσταντίνα. Το γλυκό, ναι, αυτό κορίτσι, το πολύ μορφωμένο παιδί, το πολύ σεμνό αυτό κορίτσι. Δεν έχει σημασία ότι έκανε το κουσκούς. Το υπόβαθρό της, οι γνώσεις της και η παιδεία της είναι πολύ πολύ σημαντικά. Mm-hmm. Αυτό όμως σαν δίδυμο πώς θα λειτουργήσει Κατερίνα, Κωνσταντίνα εκεί, γιατί εντάξει, είναι διαφορετική. Η Κωνσταντίνα τώρα είναι άλλο ανέκδοτο. Ναι. Ελπίζω ότι επειδή η Κατερίνα δεν είναι συγκρουσιακό άτομο, mm-hmm, θα βρει ισορροπίες. Εκτός αν η Κωνσταντίνα κάνει χοντράδες, που δεν φαντάζομαι. Αλλά και σε αυτή την περίπτωση θεωρώ ότι η Κατερίνα δεν θα το φάει. Είναι αρκετά δυνατή για να πει κάτι και αρκετά αξιοπρεπής για να μην ανοιχθεί ορισμένα πράγματα. Εάν θεωρεί ότι αυτά προσβάλλουν την εκπομπή, όχι mm-hmm, την ίδια μόνο. Να ρωτήσω κάτι. Είναι ξεκαθαρισμένη η ρόλη, δηλαδή πρώτου ρόλου, δεύτερου ρόλου? Νομίζω ότι όταν έχεις να κάνεις με την Κωνσταντίνα Σπυροπούλου και τα δεδομένα της, τίποτα δεν μπορεί να είναι ξεκαθαρισμένο. Μάλιστα. Όταν δεν σου επιτρέπεται, γιατί θεωρώ ότι δεν σου επιτρέπεται,
να τη βάλει στη θέση της. Από εκεί και πέρα τα πάντα είναι ρευστά. Λοιπόν, αλλά είπαμε, θεωρώ ότι η Κατερίνα μπορεί να χειριστεί και δύσκολες καταστάσεις πολύ καλά, λόγω της αγωγής που έχει η ίδια. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Λικιαρδοπούλου, θα σας δίνω έτσι ένα ραντεβού σε μερικές μέρες από τώρα που θα έχουν ξεκινήσει σχεδόν όλες οι εκπομπές. Ναι, θα δούμε για άλλα. Ναι, ναι, ναι. Για να μπορούμε να συζητήσουμε και με παραδείγματα και με δείγματα. Βέβαια. Έχει ενδιαφέροντα πράγματα αν ασχοληθείς με την εύθυμη πλευρά της τηλεόρασης. Λοιπόν, εγώ περιμένω πάντως να δω έτσι. Αυτό που ήθελα να πω και που μου έκανε εντύπωση στη σεζόν μέχρι τώρα, ναι, είναι το εξής, ότι υπάρχουν ορισμένα άτομα τα οποία, πρόσωπα τηλεοπτικά, τα οποία έχουν μία μοναδική ικανότητα, δεν είναι εύκολο πράγμα, να μεταφέρουν το κοινό τους όπου πάνε. Ναι, σωστά. Και αναφέρομαι στην Πόπη της Ζαφανίδου, η οποία πήρε το κοινό της. Έμεινε αρκετά μεγάλο ποσοστό βέβαια στο Sky, αλλά πήρε μεγάλο μέρος του κοινού. Δεν είναι καθόλου τυχαία τα ποσοστά που κάνει στο Star. Ναι. Και σε μια ζώνη που μέχρι τώρα ήταν νεκρή. Σωστά. Ότι δεν δένεται το τηλεθεατής με το κανάλι, αλλά με την εκπομπή. Είναι άλλη μια τέτοια περίπτωση. Παίρνει το κοινό του σε όποια ζώνη και αν το πας και σε όποιο κανάλι και να το πας. Το ίδιο πιστεύω ότι φαίνει και ο Νίκος Χατζηνικολάου. Και επίσης, άλλο ένα στοιχείο που θέλω να πω, γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ, είναι οι στιλιστικές επιλογές της Μάρας Ζαχαρέας στο Δελτίο Ειδήσεων του Σταρ. Ναι, εδώ είμαι. Που έβγαλε το... Ναι, δεν άκουγα τίποτα γι' αυτό. Που έβγαλε το σακάκι, φοράει πολύ ωραίες μπλούζες και που δείχνει... Δεν ξέρω, μου έδωσε μια ανάσα αυτό το πράγμα. Ίσως θέλει να δείξει προς τα έξω έτσι ένα στυλ λιτότητας. Ναι, δεν το θεωρώ την λιτότητα. Εγώ το θεωρώ κομψότητα. Το είδα και μ' άρεσε. Ναι. Να μην λέμε μόνο τα κακά. Που πιστεύω ότι σίγουρα η Μάρα Ζαχαρέα θα πρέπει να κάνει μεγάλη προσπάθεια να την ξεχωρίσει, ας πούμε, ο κόσμος μετά από... αρκετό καιρό να την ξεχωρίσει. Φαντάζομαι από το σύζυγό της και από ό,τι συνεπάγεται με αυτό. Φαντάζομαι ότι θα ξεχωρίσει το ίδιο το δελτίο, γιατί αν σκεφτείτε ότι ο κόσμος που έβλεπε Star μέχρι τώρα βάδιζε σε μια πορεία lifestyle δελτίου, χρειάζεται και κάποιος χρόνος για να ξαναπροσαρμοστεί το κοινό σε κάτι άλλο. Απλά μέχρι τώρα... είναι δύσκολο να πείσεις, πιστεύω, τον κόσμο, κύριε Λικιαρδοπούλου, ότι είσαι αντικειμενική και ας πούμε ότι θέλει να ακούσει το δελτίο ειδήσεων με όλα τα προβλήματα που προβάλλει μέσα από μία δημοσιογράφο που, εν πάση περιπτώσει, όχι η ίδια, αλλά ο σύζυγός της εμπλέκεται σε πολλά θέματα. Εγώ πιστεύω ότι είναι το κανάλι και είναι και το δελτίο. Να μην ξεχνάμε ότι περιστοιχίζεται η Μάρα και από πολύ σοβαρούς δημοσιογράφους. Σωστά. Θεωρώ ότι όλα αυτά θα βοηθήσουν στο να έχουμε καλά δελτία ειδήσεων. Για να δούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλό απόγευμα. Καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Πάμε εμείς να συνδεθούμε με τον Θανάση Μιλωνά, ο οποίος βρίσκεται έξω από την Γαδά και έχουμε κάποιες εξελίξεις εκεί. Θανάση. Με ακούτε? Εμείς ακούμε, ναι. Λοιπόν, Θανάση, αν δεν μας ακούς, ξεκίναμε το ρεπορτάζ σου και θα... Καλησπέρα και από μένα. Βρισκόμαστε στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρος, όπου αυτή τη στιγμή αναμένεται σε κάποια από τις επόμενες ώρες να εξέλθουν από τη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση ο κύριος Κασιδιάρης,
ο κύριος Ηλίας Παναγιώταρος και ο κύριος Νίκος Μίχος, οι οποίοι αφήνονται, θα αφαιθούν ελεύθεροι με τον όρο της απαγόρευσης εξόδου από τη χώρα, οι κύριοι Ηλίας Παναγιώταρος και Νίκος Μίχος, ενώ ο κύριος Κασιδιάδης, εκτός από τον όρο αυτό της απαγόρευσης εξόδου από τη χώρα, θα καταβάλει και μία εγγύηση της ύψους 50.000 ευρώ. Στις 3.30 με 4 ώρα περίπου το απόγευμα, νωρίς το απόγευμα, θα μεταφερθεί στον ανακριτή ο Γενικός Γραμματέας της Χρυσής Αυγής, κύριος Νίκος Μιχαλολιάκος, και από εκεί και πέρα θα έχουμε νεότερες ανακοινώσεις για το τι μέλη γενέστε, φυσικά με την απόφαση ανακριτή και εισαγγελέως για την τύχη του Γενικού Γραμματέως της Χρυσής Αυγής. Σύμφωνη γνώμη και ανακριτού και εισαγγελέως παραμένουν στο κτίριο εδώ της ΓΑΔΑ. Δεν έχουν βγει από το κτίριο. Περιμένουμε κάποια στιγμή να τους δούμε. Και φυσικά αναμένουμε και την έξοδο του κυρίου Νίκο Μιχαλολιάκου, ο οποίος θα κατευθυνθεί προς το... Λοιπόν, έχουμε ένα μικρό πρόβλημα στην σύνδεσή μας, πάντως τα σημαντικότερα μας τα μετέφερε ο Θανάσης Μιλωνάς, και ασφαλώς για την όποια εξέλιξη θα ξανασυνδεθούμε ζωντανά με τον Θανάση και την ΓΑΔΑ, αν σε περίπτωση, δηλαδή μέσα στην εκπομπή μας, αφαιθούν ελεύθεροι και ίσως προβούν και σε κάποιες δηλώσεις. Πάμε σε ένα πολύ μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε με τα υπόλοιπα θέματα μας για σήμερα.
Λοιπόν, επιστρέψαμε και πάμε να δούμε τώρα ένα άλλο θέμα. 12 σχολικοί φύλακες έρχονται με τα πόδια από την Θεσσαλονίκη στην Αθήνα για να διαμαρτυρηθούν για τις συνθήκες της δουλειάς τους, αλλά και για τις απολύσεις που έχουν γίνει και αυτές που αναμένονται βάσει του σχεδίου περικοπών. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή η απόσταση είναι πάρα πολύ μεγάλη για να την διασχίσει κάποιος με τα πόδια. Αναμένεται να φτάσουν εδώ στις 27 Οκτωβρίου, δηλαδή θα είναι ένα μήνα περίπου στο δρόμο, ασφαλώς με κάποιες στάσεις σε διάφορες πόλεις. Σήμερα, για παράδειγμα, φτάνουν στη Λάρισα να ξεκουραστούν εκεί και να συνεχίσουν την πεζοπορία αύριο το πρωί. Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή έναν από τους σχολικούς φύλακες, τον κύριο Μανώλη Σταθόπουλο, να μας πει τι πιστεύουν ότι, εν πάση περιπτώσει, θα πετύχουν με αυτή την πεζοπορία, η οποία ασφαλώς είναι πάρα πολύ κουραστική και για τους ίδιους τους σχολικούς φύλακες. Καλησπέρα σας. Σας καλησπέρα. Λοιπόν, μεγάλο ταξίδι ξεκινήσατε και όχι με το αυτοκίνητο, με το τρένο ή το αεροπλάνο, αλλά με τα πόδια. Είναι μακριά η Αθήνα, δηλαδή, μάλλον. Είναι μακριά με τα πόδια, είναι μακριά, νομίζω. Ναι, αστειεύομαι. Ξεκινήσαμε το Σάββατο 28 του μήνα από τη Θεσσαλονίκη και πάμε προς την Αθήνα. Απλά ήθελα να σας διορθώσω για το 27, επειδή υπάρχουν συνθήκες που αλλάζουν συνεχώς το πρόγραμμα, όπως ήταν το πρόβλημα που συναντήσαμε στην Εθνική Οδό, που δεν μας άφησαν να περπατήσουμε πέρσι και κάναμε... Αν νόμιζα και οι καιρικές δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε. Όχι, είναι και οι καιρικές, θα το έλεγα μετά. Η αστυνομία δεν μας άφησε να προχωρήσουμε πέρσι. Περάσαμε με αυτοκίνητο, με ένα φορτηγάκι γύρω στα 30 χιλιόμετρα. Πήγαμε στο Μακρυχώρι, διανυκτερεύσαμε χθες. Και σήμερα είμαστε, ήδη φτάσαμε και είμαστε στο αμαξοστάσιο στη Λάρισα. Μάλιστα. Είσαστε 12 άτομα, κύριε Σταθόπουλε. Τι ηλικίας περίπου? Καταρχάς, όλοι οι σχολικοί φύλακες, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι από 50 και πάνω, γιατί ήταν ένα πρόγραμμα, να θυμάστε, για μακροχρόνια ανέργους και για μεγάλες ηλικίες. Και είμαστε πάνω από 50, έτσι, το 70% των ανθρώπων. Μάλιστα. Αυτό, ναι. Τι μισθός είναι αυτός ενός σχολικού φύλακα? Ο μισθός, ο τελευταίος πριν από τη διαθεσιμότητα, ήταν στα 800 ευρώ. Ήταν στα 800 ευρώ. Γιατί είχαν έρθει μειώσεις από το 2009, όπως ξέρετε και εσείς, φαντάζομαι καλύτερα. Τι λέει το πρόγραμμα περικοπών, λοιπόν? Δεν λέει το πρόγραμμα περικοπών, λέει ότι στις 6 Ιουλίου μάθαμε από την τηλεόραση σχεδόν ότι πεταχτήκανε 2.500 οικογένειες στον δρόμο. Και εκεί πέρα πραγματικά όλοι πέσανε κάτω, δηλαδή πώς ξαφνικά μπορεί να παίρνει η απόφαση μια κυβέρνηση να πετάει στον δρόμο 2.500 οικογένειες. Και δηλαδή, κατά τη γνώμη τους ή κατά το σχέδιό τους, δεν θα υπάρξουν σχολικοί φύλακες? Πώς θα περνάνε τα παιδιά, για παράδειγμα, έναν κεντρικό πραγματικά, δρόμο? Πραγματικά, εδώ θα ήθελα να σταθώ για να δείτε λίγο και την ηρωνία, ότι
μας διώχνουν εμάς τους 2.500 φύλακες, χωρίς μάλιστα καμιά ελπίδα για αυτά που λέμε, περί κινητικότητας και τέτοια άλλα. Ναι, ναι. Και μέσω ΕΣΠΑ θα προσλάβουν από τον ΟΑΕΔ 3.800 νομίζω φύλακες για τα σχολεία, με 450 ευρώ. Με 450 ευρώ. Η ειρωνία ότι δηλαδή καταργούν το θεσμό που από όλες τις ομάδες, είτε συλλόγους γονέων, είτε από μαθητές, ήταν ένας πετυχημένος πραγματικά δεσμός. Mm-hmm. Και αφού το καταργούν, πριν προλάβει να στεγνώσει καν η μελάνη, έχουν ήδη δρομολογήσει την πρόσληψη μέσω ΕΣΠΑ των παιδιών μας, ας πούμε. Καταλαβαίνετε. Ναι, όπου εσάς αυτό, ας πούμε, σας βγάζει απ' έξω. Σαφώς, εμείς δεν έχουμε δικαίωμα για αυτό το πράγμα. Αλλά και να είχαμε δικαίωμα, αυτό είναι το ζητούμενο. Το να πάμε να δουλέψουμε με 400 ευρώ για 5 μήνες. Εδώ έχουν πεταχτεί αυτοί οι άνθρωποι, όπως είπα και στην αρχή, μεγάλης ηλικίας. Μεγάλης. Και δεν προερχόμαστε από το δημόσιο τομέα. Δεν ήταν το δημόσιο για μας αυτός ο σκοπός. Προερχόμαστε από τον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή ήμασταν άνεργοι του ιδιωτικού τομέα. Χρόνια, πολλά χρόνια. Πιστεύετε τώρα, κύριε Σταθόπουλο, ότι ναι, με αυτή την πεζοπορία σας θα πετύχετε κάτι, θα ευαισθητοποιηθεί κάποιος? Προσέξτε, καταρχάς μας έχει καταπιεί επικαιρότητα, όπως καλά και εσείς ξέρετε, με το θέμα της Χρυσής Αυγής, ναι, και άλλα πολλά που για μας είναι και λίγο ύποπτη τόση πολύ δημοσιότητα, που μας περιπτώσει να μην το, δεν είναι της παρούσης. Το αν πετύχουμε κάτι ή όχι με την πορεία, καταρχάς ήταν αδιέξοδο αυτό. Mm. Πήραμε την απόφαση, γιατί στην τελευταία συνάντηση που είχαμε στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, δεν ξέραμε ότι είχατε καλύψει το γεγονός, ήταν ένα διπλό φιάσκο. Απ' τη μια το φιάσκο της αστυνομίας που μας έριξαν τα κρυγόνα σε ανθρώπους ηλικιωμένους που κρατούσαμε σφυρίχτρες, και απ' την άλλη το φιάσκο με τον Υπουργό, ο οποίος τι μας είπε ειλικρινά και σχεδόν ανερυθρίαστα, το ότι κοιτάξτε, εγώ δεν ήξερα τίποτα για σας. Άλλοι σας υπέδειξαν. Τώρα από την ημέρα που ξεκινήσατε μέχρι σήμερα, ενδιαφέρθηκε κάποιος να έρθει σε επαφή μαζί σας? Αυτό εδώ είναι το παρήγορο που μας δίνει και φτερά στα πόδια. Για πείτε μας, για πείτε μας. Και δύναμη, δηλαδή από την ώρα που ξεκινήσαμε και παρά τη δημοσιότητα που έχει στραφεί σε άλλο κομμάτι, έχουν ευαισθητοποιηθεί, μπορώ να σας πω, από νοσοκομιακούς γιατρούς σε όλη τη διαδρομή. ΕΚΑΠ, σύλλογοι, όλοι οι φορείς, δημοτικές αρχές. Εγώ νόμιζα ότι υπήρξε πολιτική αντίδραση όσον αφορά το πρόβλημά σας το ίδιο. Εντάξει, αυτό είναι κάτι που είναι ευχάριστο ως προς το ενδιαφέρον για την υγεία σας και για την φροντίδα, ας πούμε, που μπορεί να χρειαστείτε για τη φιλοξενία. Όχι μόνο για την ιατρική φροντίδα, αλλά για τον αγώνα που κάνουμε, δηλαδή για την απόκριση που βρίσκουμε. Εμάς μας έχει συγκινήσει πραγματικά. Η πολιτική ηγεσία όμως ενδιαφέρθηκε καθόλου από την μέρα που ξεκινήσατε? Δες, κοιτάξτε να δείτε. Εμάς μας απέλησαν σε μια νύχτα. Μας πέταξε στον δρόμο. Εμείς είμαστε λίγο γαλατόμοι και τους δίνουμε ένα μήνα ευκαιρία να πάρουν πίσω αυτό που σε όλα τα μέσα και παντού έχουν ομολογήσει οι ίδιοι. Δεν το είπαμε εμείς. Ότι ήταν μια άδικη οριζόντια ρύθμιση. Όλοι το είπαμε. Δεν μπορούν να το αποκαταστήσουν. Έχουν ένα μήνα καιρό. Πότε θα φτάσετε εδώ στην Αθήνα, κύριε Σταθόπουλε, περίπου? Εσείς πού το υπολογίζετε περίπου? Τηρουμένων των αναλογιών, και αν δεν προκύψει κάποιο άλλο πρόβλημα, γιατί φανταστείτε ότι έχουμε και διάφορες απώλειες. Κάποιος αρρωσταίνει, κάποιος παθαίνει γράφες. Πόσα χιλιόμετρα διασχίζετε περίπου την ημέρα? Υπολογίζουμε, εν πάση περιπτώσει, με την περικοπή που κάναμε στα χιλιόμετρα αυτά, ότι μπορεί να είναι και 24 του μήνα. 24. Πόσα χιλιόμετρα κάνετε περίπου την ημέρα? Περίπου την ημέρα είναι γύρω στα 20 χιλιόμετρα. Περπατάμε το πρωί από τις 7 μέχρι τις 11 και συνεχίζουμε μετά το απογευματάκι μέχρι τη δύση του Ηλίου. Μάλιστα. Κύριε Σταθόπουλε, έχετε τη στήριξή μας όπου μπορούμε να βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και έχουμε ανάγκη λίγο από την δημοσιότητα. Δεν πιστεύω ότι θα κερδίσουμε
πάρα πολλά, αλλά για μένα έχει καταγραφεί ήδη μία νίκη. Το έχουν συσπηρωθεί γύρω μας πάρα πολλοί εργαζόμενοι, όχι μόνο φύλακες, και απλοί άνθρωποι. Μάλιστα. Και μας φύγουν το χέρι και μας παροτρύνουν για να συνεχίσουμε. Και βασικά έτσι στους σχολικούς φύλακες έχουμε και οι γονείς μία μικρή αδυναμία, γιατί είναι αυτοί που περνάνε τα παιδάκια μας έτσι με ασφάλεια το δρόμο και όχι μόνο, και μπορεί να πάνε με ασφάλεια στο σχολείο τους να και σας να διακόψω και λίγο, δεν ξέρω αν έχουμε άλλο χρόνο να σας διακόψω για αυτό που λέτε κάτι. Δεν είναι μόνο το ότι γλιτώνουν τα σχολιά από το σπάσιμο ενός παράθυρου ή το σπάσιμο μιας πόρτας. Mm. Είναι ότι ο γονιός, και αυτό δεν εξαργυρώνεται, νιώθει την ασφάλεια το ότι το παιδί του πάει σε ένα φυλασσόμενο σχολείο. Έτσι. Ότι δεν θα υπάρξει όντερος ναρκωτικών, ειδικά στα αστικά κέντρα, ο παιδόφιλος και μόνο αυτό... Εν πάση περιπτώσει υπάρχει ένα μάτι παραπάνω το οποίο κοιτάει αυτά τα πράγματα και μόνο. Ακριβώς. Δεν είμαστε κατασταλτική ομάδα, ναι, οι σχολικοί φύλακες. Μόνο και μόνο η παρουσία μας αποτρέπει αυτά τα πράγματα. Και αυτό δεν μεταφράζεται σε χρήμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε. Λοιπόν, μακάρι να ευαισθητοποιηθεί το Υπουργείο και να το ξαναδεί από την αρχή, ασφαλώς, και να πάρουν νέα παιδιά θέσεις εργασίας. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι πρόσφεραν τόσα χρόνια τις υπηρεσίες τους μπορούν έτσι να πεταχθούν στο δρόμο, να απολυθούν μέσα σε μία νύχτα. Και μιλάμε για 2.500 οικογένειες. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω τι θα προλάβουμε ακόμα, γιατί πέρασε η ώρα με το ένα και με το άλλο και έχουμε και το govastileto.gr με τα πολύ ενδιαφέροντα θέματα του για σήμερα. Να πούμε ότι για εσάς που θα μπείτε σήμερα, δηλαδή από χθες ως σήμερα στο govastileto.gr, θα δείτε έτσι μια αλλαγή, ένα φρεσκάρισμα το οποίο έχει δεχθεί το site και είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Μπήκε λίγο χρώμα παραπάνω και αυτά. Όπως είπα και εγώ, πρέπει να μπαίνει χρώμα στην ζωή μας. Αγγελική Στόγια, τώρα δεν ξέρω τι θα προλάβουμε να πούμε. Να ξεκινήσουμε από την Άννα Βύση, η οποία έκανε μια δήλωση σε συνέντευξή της, η οποία θα συζητηθεί σίγουρα. Η οποία θα συζητηθεί σίγουρα. Η Άννα Βύση φωτογραφήθηκε στη Νέα Υόρκη, μίλησε στο περιοδικό OK και περιέγραψε τα συναισθήματά της ως γιαγιά πλέον, γιατί επέκτησε το πρώτο της εγγόνι από την κόρη της Σοφία Καρβέλα, η οποία έγινε για πρώτη φορά μητέρα. Βρέθηκε για αρκετό μεγάλο διάστημα η Άννα Βύση εκεί, γιατί ήταν δίπλα στην κόρη της στην διαδικασία του τοκετού και να το ζήσει όλο αυτό από κοντά. Μιλώντας λοιπόν στο περιοδικό OK, η Άννα Βύση παραδέχτηκε ότι είναι ερωτευμένη με τον Νίκο Τζούνιορ. Νίκος είναι το όνομα που θα δώσουν στο γιο της Σοφίας Καρβέλα. Είναι πολύ ωραίος γκόμενος, είπε χαρακτηριστικά η Άννα Βύση μιλώντας στο περιοδικό. Να πούμε ότι... Λέει σε ποιον μοιάζει το μωρό. Στην αρχή η Άννα Βύση είπε ότι έμοιαζε περισσότερο στο Θανάση Πανουργία, το σύντροφο της Σοφίας Καρβέλα, της κόρης της. Ναι. Ωστόσο, όσο μεγαλώνει κάθε μέρα δηλαδή, αλλάζει το μωράκι και δεν μπορούν ακόμα ακριβώς να πούνε σε ποιον μοιάζει ακριβώς. Η ίδια δηλώνει ότι έχει αλλάξει, ότι νιώθει πολύ όμορφα ως γιαγιά πλέον, ότι είναι ένας καινούριος κύκλος στη ζωή της. Όχι μόνο λέει δεν με γερνάει αυτό που ζω, αλλά με ανανεώνει κιόλας. Μάλιστα, λοιπόν, θα έχει πλάκα πάντως να δούμε σε ποιον θα μοιάσει το παιδί. Αν και ο μικρός Ανδρέας, ο γιος του Νίκου Καρβέλα και Τσανίτας Πάνια, θυμίζει λίγο ο Νίκο Καρβέλα, αλλά βασικά μοιάζει πιο πολύ στην Ανίτα Πάνια. Ακριβώς, είναι μια πολύ ωραία επιτυχία, θα λέγαμε. Είναι ένα ωραίο, έτσι, μια ωραία μίξη. Για να δούμε τώρα και ο εγγονός Νίκου Καρβέλα σε ποιον θα μοιάσει. Θα έχει ενδιαφέρον αυτό. Αξίζει να πούμε την δήλωση της Άννας Βύση, η οποία είπε ότι ό,τι συνεφάκια είχαν υπάρξει στη σχέση μου με την κόρη μου, αυτό που ζήσαμε μας έφερε πάρα πολύ κοντά. Είναι κάτι πολύ σημαντικό και αξίζει έτσι να το πούμε. Τους έφερε πάρα πολύ κοντά η γέννηση του πρώτου παιδιού. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να δούμε τι θα προλάβουμε, Αγγελική. Ναι. Σύζυγος της Beyoncé, αυτό, ο γνωστός Jay-Z,
Έκανε μια αποκάλυψη βόμβα. Τώρα γιατί την έκανε, τι να σου πω, δεν ξέρω. Έλατε, έλατε. Ίσως... Όταν τα έχουν πει και όλα, βέβαια, εκεί. Πρέπει κάτι να. Πρέπει κάτι για να συντηρούνται, κάτι άλλο πρέπει να βγάλουν στην επιφάνεια. Ναι, και αλλά έτσι έκανε... αυτό δεν ήταν οτιδήποτε. Ήταν πολύ συγκεκριμένο και δεν ξέρω κιόλας σε μια χώρα σαν την Αμερική, mm-hmm. που οι νόμοι της είναι πάρα πολύ αυστηροί και τηρούνται οι νόμοι και εφαρμόζονται οι νόμοι. Πώς μπορεί να βγεις, ας πούμε, και να πεις ότι έχω υπάρξει έμπορος ναρκωτικών, mm-hmm. και να μην έχεις κανένα μπλέξιμο μετέπειτα με τις αρχές και τα λοιπά, να σου ψάξουν την περιουσία και αυτά, γιατί μιλάμε τώρα για τον JC. Ο οποίος είναι ζάπλουτος. Ο πλουσιότερος. Μάλλον, όχι ο πλουσιότερος, ο δεύτερος πλουσιότερος σε πρόσφατη λίστα που έβγαλε το περιοδικό Forbes. Ράπερ. Ο δεύτερος ράπερ πιο πλούσιος στον κόσμο. Και μιλάμε τώρα για πάρα πολλά λεφτά, Αγγελική. Πάρα πολλά. Το ζευγάρι αυτό έχει 50 εκατομμύρια. Πρόσφατα πάλι διαβάσαμε. 50 εκατομμύρια είναι ο τραπεζικός λογαριασμός. Να σου πω, εγώ είχα διαβάσει και για πολύ περισσότερα. Και πολύ περισσότερα. Νομίζω ότι αυτά είναι ετήσιο εισόδημα. Και πόσα άλλα που δεν ξέρουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε λίγο αναλυτικότερα να πούμε τι έχει συμβεί. Ο Jay-Z μίλησε στο Vanity Fair, ένα περιοδικό το οποίο είναι πασίγνωστο σε όλο τον κόσμο και έγκριτο. Και χωρίς συνδυασμούς είπε ότι κάποτε ήμουν έμπορος ναρκωτικών. Μία δήλωση βόμβα, όπως πολύ σωστά είπε Kim. Το έχω μετανιώσει, που υπήρξα και εγώ μέρος της μάστιγας των ναρκωτικών. Αυτό συνέβη τη δεκαετία του 80, να πούμε. Το μόνο που σκεφτόμουν τότε ήταν τα χρήματα που έβγαζα. Δεν είχα συνειδητοποιήσει τις επιπτώσεις που έχουν τα ναρκωτικά σε μια κοινωνία. Να πούμε ότι ο διάσημος ράπερ και σύζυγος της Beyoncé τόνιζε επανελειμμένα στη συνέντευξή του ότι όλο αυτό το έκανε μονάχα για να επιβιώσει. Ναι, προφανώς τώρα έτσι βάσει και αυτόν που μας λες, Αγγελική, θα δήλωσε ότι έκανε μικρό εμπόριο, ας πούμε, για το οποίο τώρα εντάξει δεν μπορεί να κατηγορηθεί. Δεν βγήκε και είπε ότι ήμουνα μεγάλο έμπορος ναρκωτικών και όλα τα εκατομμύρια στην τράπεζά μου τα βγάλα. Τότε δεν θα το έλεγε σίγουρα. Ακριβώς. Νομίζω ότι ήθελε κάτι έτσι να προκαλέσει, ίσως να γίνει και πιο συμπαθής έτσι σε κάποιους πιο απλούς πολίτες της Αμερικής που παλεύουν για την επιβίωση. Mm-hmm. Τώρα οι λόγοι αυτοί είναι, ξέρεις, πολύ δυστυχώς διαφημιστικοί, δημοσιοσύτικοι κτλ. Γιατί όλα αυτά έχουν ένα σκοπό. Δεν λένε τίποτα όλοι αυτοί οι stars του εξωτερικού χωρίς να έχουν συμβουλευτεί, ξέρω εγώ, τον image maker και. Το μόνο σίγουρο. Βέβαια, να πούμε επίσης ότι ο Jay-Z, για να δικαιολογήσει αυτή την δήλωση βόμβα, είπε ότι τώρα ξέρω πώς να ξοδεύω τα χρήματα όταν έχω βγάλει στο παρελθόν τόσα πολλά. Ξέρω να κάνω καλούς προϋπολογισμούς. Καλά, αν κρίνουμε από τις ακριβές επιλογές της Beyoncé γενικά, εντάξει, μπορεί μάλλον να ξέρουν πώς να ξοδεύουν τα χρήματα. Λοιπόν, δεν θα προλάβουμε άλλα θέματα σήμερα, Αγγελική. Okay. Να πω όμως για τους τηλεθεατές μας εδώ, mm-hmm. ότι είχαμε ετοιμάσει και ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα για τη Δέσποινα Βανδύ, το οποίο βέβαια θα το βρείτε στο govastileto.gr. Βλέπουμε εκεί μέσα στο site τις φωτογραφίες τις οποίες έβγαλε η Δέσποινα Βανδύ για την καινούρια κολεξιόν ρούχων την οποία υπογράφει. Και βίντεο από τα παρασκήνια και τη φωτογράφηση. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε και συμβουλές για να αποκτήσουμε μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό μας, κάτι επίσης πολύ σημαντικό και άλλα πολλά, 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 πολλά άλλα στο govastileto.gr, το οποίο σήμερα έτσι για τους αναγνώστες της εμφανίζεται και με καινούριο ρούχο. Ναι. Σωστά. Λοιπόν, να είσαι καλά, Αγγελική. Καλημέρα, καλημέρα από το govastileto.gr. Γεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Καλό μεσημέρι. Αύριο εδώ, την ίδια ώρα, infotainment, για να δούμε τα θέματα της ημέρας. Γεια σας.